Το Coca-Cola Cup επέστρεψε στη δράση και στην πόλη του Βόλου, που φιλοξένησε με μεγάλη επιτυχία τους αγώνες. Οι νεαροί φίλοι του ποδοσφαίρου από ηλικίες 14 έως 19 ετών έδωσαν το παρόν στις εγκαταστάσεις του Βόλος Football Land και αγωνίστηκαν για τα μεγάλα έπαθλα. Καταρχήν θέλουμε να ευχαριστήσουμε την Coca-Cola, η οποία μας εμπιστεύτηκε το event τούτο. Όπως επίσης πρέπει να ευχαριστήσουμε και όλα τα παιδιά τα οποία δηλώσανε συμμετοχή και παρευρίσκονται εδώ Σαββατοκύριακο. Είδαμε πάρα πολύ μεγάλη συμμετοχή στο Βόλο. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι τα παιδιά έχουν διάθεση, τους αρέσει να αθλούνται και καθώς επίσης ότι υπάρχει και πλούσιο έμψυχο δυναμικό και ο Βόλος έχει να επιδείξει και ταλέντα ποδοσφαιρικά. Ένα άλλο θέμα επίσης είναι ότι τα παιδιά γενικότερα αθλούνται σε άλλους χώρους, είτε είναι αυτό μπάσκετ, τένις, στίβο. Είμαστε τυχεροί σε αυτό το θέμα, ότι μέσα στο αρνητικό ρεκόρ που έχει η Ελλάδα στα παχύσαρκα παιδιά, εμείς ευτυχώς σαν Βόλος είμαστε ακριβώς το αντίθετο εδώ. Ο Βόλος είναι η ένατη εγκατάσταση, η ένατη πόλη την οποία επισκεφτόμαστε. Πήγε πάρα πολύ καλά. Έχουμε κάνει ρεκόρ. Έχουμε γύρω στα 820 άτομα τα οποία μας έχουν επισκεφθεί μέσα σε ένα Σαββατοκυριακό ηλικίας από 13 έως 19. Είναι μια υπέροχη πόλη, είναι μια υπέροχη εγκατάσταση και όπως βλέπετε τα παιδιά ευχαριστούνται το ποδόσφαιρο, που είναι και ο στόχος για τον οποίο η Coca-Cola Company διοργανώνει το Coca-Cola Cup υπό την αιγίδα του Υπουργείου Πολιτισμού και συγκεκριμένα της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού. Και πρέπει να ευχαριστήσουμε και αυτούς τους ανθρώπους και το Υπουργείο, γιατί αυτό που προσπαθεί να κάνει και η Coca-Cola Company και το Υπουργείο είναι να κάνουν τα παιδιά να μπουν στον αθλητισμό, να μπουν στη δράση. Όχι μόνο να είμαστε στο ίντερνετ, αλλά να αθλούμαστε, γιατί είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο σημαντικό στοιχείο, ειδικά για την κοινωνικότητα του παιδιού. Μετά από συγκλονιστικούς αγώνες, οι καλύτεροι ποδοσφαιριστές του νομού Μαγνησίας κέρδισαν το εισιτήριό τους για την τελική φάση, η οποία θα διεξαχθεί στις εγκαταστάσεις της ελληνογερμανικής αγωγής στην Παλίνη το διήμερο 11 και 12 Μαΐου. Εντάξει, μαζευτήκαν πολλές ομάδες σήμερα. Εμείς ήρθαμε εδώ για να παίξουμε, να το χαρούμε. Εντάξει, από εκεί και πέρα μας βγήκε, πήραμε το κύπελο, είμαστε χαρούμενοι. Αυτά. Πώς σου φάνηκε η διοργάνωση της Coca-Cola? Είχαμε έρθει και πέρυσι εμείς, η ίδια ομάδα με κάποιες αλλαγές. Εντάξει, πέρυσι δεν τα καταφέραμε. Η διοργάνωση δίνει χαρά σε όλους. Και οι νικητές και οι υπόλοιποι περνάνε καλά, παίζουν. Ήταν όλοι πολύ φιλικοί μαζί μας. Μας είπαν κάποια πράγματα να μην χτυπήσουμε, προπάντων να παίξουμε καλό ποδόσφαιρο και μέσα από αυτό μπορούμε να ανακριθούμε. Αυτά, μας είπαν απλά να παίξουμε το ποδόσφαιρο που ξέρουμε. Ήταν μια πολύ καλή πρωτοβουλία της Coca-Cola να διοργανώσει ένα τέτοιο τουρνουά. Όλα τα παιδιά περάσαμε πολύ καλά. Παίξαμε, ζήσαμε την ένταση του παιχνιδιού. Φτάσαμε όσο πιο ψηλά μπορούσαμε. Κάναμε την καλή προσπάθεια που μπορούσαμε να κάνουμε. Αλλά δυστυχώς βγήκαμε τρίτη, εντάξει. Η κυπελούχος ομάδα του Βόλου στις ηλικίες 18-19 πέρασε στην τελική φάση, όπου θα διεκδικήσει το ταξίδι στο Τωρίνο για να περιηγηθεί στο νέο γήπεδο της Juventus και να μπει σε χώρους περιορισμένης πρόσβασης για το κοινό. Ο μεγάλος νικητής της τελικής φάσης θα έχει την ευκαιρία να παίξει ποδόσφαιρο στο προπονητικό κέντρο της ιταλικής ομάδας, ενώ τη διαδικασία προπόνησης θα επιβλέπουν οι επικεφαλείς του τομέα ανάπτυξης νέων παιχτών του συλλόγου. Τέλος, τα μέλη των πρωταθλητών του Coca-Cola Cup θα μπορούν να παρακολουθήσουν την επίσημη προπόνηση της Juventus. Αντίστοιχα, οι πρώτες ομάδες της τελικής φάσης στις ηλικιακές κατηγορίες 14-15 και 16-17, μία ανακατηγορία δηλαδή, κερδίζουν ως έπαθλο τη συμμετοχή των μελών τους στο καλοκαιρινό πρόγραμμα ανάπτυξης ταλαντούχων ποδοσφαιριστών των σχολών της Arsenal στην πατρίδα μας. Την περσινή χρονιά ήμασταν σε 8 πόλεις, φέτος το έχουμε αυξήσει, το έχουμε κάνει 12. Είναι ένα πάρα πολύ πετυχημένο εγχείρημα, γιατί βάζει τα παιδιά σε μια διαδικασία να παίξουν ποδόσφαιρο, να αθληθούν και να μπουν μέσα στη δράση. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι είναι η δεύτερη χρονιά που είμαστε στο Βόλο. Πέρσι είχαμε γύρω στις 62 ομάδες. Ήδη φέτος έχουμε διπλασιάσει, έχουμε 122. Χρησιμοποιούμε όλα τα μέσα που η νεολαία βλέπει. Απήχηση, για παράδειγμα, μέσω του Facebook. Για παράδειγμα, την προηγούμενη εβδομάδα είχαμε ένα ρεκόρ, 12.000 χρήστες μπήκαν στη σελίδα μας στο Facebook και είδανε τι γίνεται, τι κάνουμε. Τα παιδιά μπορούν να βρουν τις φωτογραφίες τους στο Facebook, στο website το οποίο έχουμε αναρτήσει. Άρα έχει γίνει μια συντονισμένη προσπάθεια από όλους μας, ακόμα και με τα φυλάδια τα οποία μοιράζουμε, έτσι ώστε αυτό το πράγμα να γίνει γνωστό όσο γίνεται περισσότερο. Και σαφέστατα, όταν είναι κάτι επιτυχημένο για τα παιδιά, το ευχαριστούνται, σίγουρα θα ξαναέρθουν. Και βλέπουμε πάρα πολλά παιδιά τα οποία επανέλχονται την επόμενη χρονιά και τους αρέσει να παίζουν.
Είναι και τα δώρα, είναι σαφέστατα πάντοτε ένας μεγάλος παράγοντας. Για παράδειγμα, στην ηλικία 18-19 το δώρο για την νικήτρια ομάδα θα είναι ένα ταξίδι στο Τωρίνο και στη Juventus, και για τους μικρότερους μια υποτροφία για σκάουτινγκ μέσω ενός προγράμματος ανάπτυξης ταλαντούχων ποδοσφαιριστών. Οπότε όλα συνηγορούν στο να δημιουργηθεί μια πάρα πολύ πετυχημένη διοργάνωση. Το Coca-Cola Cup είναι μια πρωτοβουλία της Coca-Cola και στοχεύει να προτρέψει τους νέους να έρθουν σε επαφή με τον αθλητισμό, να αγωνιστούν για την νίκη και να υιοθετήσουν έναν ενεργό τρόπο ζωής. Επειδή γενικότερα λένε ότι ο Βόλος και η Λάρισα έχουν μια αντιπαλότητα οτιδήποτε, τα παιδιά της Λάρισσας να πάνε στο φίλο μας τον Νίκο το Λιούπα, στο Olympic Park, και θα χαρούμε και εκεί να έχουν πλούσια συμμετοχή. Είναι το ερχόμενο Σαββατοκύριακο η διοργάνωση. Είναι το ερχόμενο Σαββατοκύριακο η διοργάνωση. Εγώ το εύχομαι τον Νίκο καλή επιτυχία και σε όλα τα παιδιά της Λάρισσας θέλω να τα πω ότι αξίζει ο κόπος και θα το χαρούν πάρα πολύ.